Πνίγεται στα νεκρά ψάρια ο παγασιτικός κόλπος. Απόκοσμες εικόνες, δυσοσμία και ασυνεννοησία μεταξύ των υπηρεσιών. Τα νεκρά ψάρια στον παγασιτικό κόλπο είναι ένα ανησυχητικό φαινόμενο που αποδίδεται σε θαλάσσιους μικροοργανισμούς και δεν έχει καταγραφεί. Υπολογίζεται ότι θα χρειαστεί έως και μία εβδομάδα για να καθαρίσουν οι θάλασσες. Και ενώ έχει ήδη τοποθετηθεί προστατευτικό πλέγμα για να διακοπεί η εισρωή νεκρών ψαριών στο παγασιτικό, τα πράγματα είναι δύσκολα. Τη διενέργεια κατεπήγουσης έρευνας για τα νεκρά ψάρια στον παγασιτικό διέταξε το μεσημέρι της 5ης, 29 Οκτωβρίου, σήμερα δηλαδή, η εισαγγελία του Αριού Πάγου, Γεωργία Δηλίνη. Σύμφωνα με το ρεπορτάζ, η ανώτατη εισαγγελική λειτουργός, με έγγραφό της προς την προϊστάμενη της εισαγγελίας Πρωτοδικών Βόλου, ζητά να διερευνηθούν τυχόν ποινικές ευθύνες για την εφιαλτική κατάσταση που έχει δημιουργηθεί προς κάθε κατεύθυνση. Η οικολογική καταστροφή με τα εκατομμύρια νεκρά ψάρια που προέρχεται από τη λίμνη Κάρλα και καταλήγουν στον παγασιτικό λαμβάνει όλο και μεγαλύτερες διαστάσεις, με τα συνεργεία να έχουν μαζέψει μέχρι σήμερα περισσότερο από 100 τόνους νεκρών ψαριών, τα οποία θα πάνε για καύση στη συμβεβλημένη με την περιφέρεια εταιρεία στη Λάρισα. Μεταξύ άλλων, η παραλία του Βόλου, ο Άναυρος, οι Αλικές και η Νέα Χίαλος πνίγονται στα νεκρά ψάρια, με τη δυσοσμία να είναι έντονη, τις εικόνες απόκοσμες και τους επαγγελματίες της περιοχής να μιλούν για τη χαριστική βολή στον τουρισμό. Χαρακτηριστικό είναι ότι 7 καΐκια μάζεψαν στις 27 και 28 Αυγούστου 95 τόνους νεκρών ψαριών από περιοχές κοντά στο Βόλο. 35 τόνοι συλλέχθηκαν από τον Ξηριά, 15 από τον Άγιο Κωνσταντίνο, 10 από τις Αλικές και 5 τόνους μαζεύτηκαν στο λιμάνι του Βόλου, σύμφωνα με την ενημέρωση του Περιφερειάρχη Θεσσαλίας Δημήτρη Κουρέτα. Η Αντιπεριφερειάρχης Μαγνησίας και Σποράδων, Άννα Μαρία Παπαδημητρίου, ανέφερε ότι δεν υπήρξε καμία συνεννόηση μεταξύ των υπηρεσιών για να αποφευχθεί το φαινόμενο αυτό. Και σήμερα η περισυλλογή γίνεται με ευθύνη της περιφέρειας. Ο ΟΦΙΠΕΚΑ και το τμήμα της Μαγνησίας δεν ήρθε σε επαφή με την περιφέρεια, ούτε μας γνωστοποίησε ότι υπάρχουν αυτά τα εκατομμύρια των ψαριών. Έχω απευθύνει αιτήματα στην τεχνική υπηρεσία της Λάρισσας, που είναι αρμόδια για τις εγκαταστάσεις εντός και εκτός της λίμνης, και μου είπαν ρητά ότι δεν μπορεί να τοποθετηθεί δίκτυ ή κάτι άλλο, γιατί η ορμή του νερού είναι πολύ μεγάλη και όλα αυτά βρίσκονται κάτω από το νερό, και το δίκτυ κινδυνεύει να φύγει και να κινδυνεύσουν και ζωές. Τα νεκρά ψάρια στον παγασιτικό κόλπο είναι ένα ανησυχητικό φαινόμενο που αποδίδεται σε θαλάσσιους μικροοργανισμούς και δεν έχει καταγραφεί, δήλωσε ο Κωνσταντίνος Βουδούρης, καθηγητής υδρογεωλογίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, αποκαλύπτοντας ότι αντίστοιχο πρόβλημα υπάρχει και στο Καλοχώρι. Όπως χαρακτηριστικά είπε, το φαινόμενο αυτό σχετίζεται με τα πλημμυρικά φαινόμενα και με τη θερμοκρασία των θαλασσών, και ανέφερε πως κάτι δεν έχει γίνει σωστά και γι' αυτό έχουν δημιουργηθεί αυτά τα προβλήματα.